Γιώργο, ήρθε η ώρα να ανακοινώσεις τον πρώτο υποψήφιο προς αποχώρηση. Ο πρώτος υποψήφιος, παιδιά, είναι η Νάνση. Μπουμ, το έδωσε. Τα πλάνα που είδαμε εμείς, είδαμε ότι υπήρχε κάποια ένταση, υπήρχε μια διαφωνία συνέχως με 2-3 άτομα. Εντάξει, τώρα να πω ότι άλλαξα γνώμη για σένα. Ξέρω ότι είσαι πολύ νευριασμένη αυτή τη στιγμή, το καταλαβαίνω και εγώ έτσι θα ένιωθα. Ξέρω ότι είναι άδικο, τέρμα. Τα παπάρια μας. Εμένα οι λόγοι ήταν ότι ένιωθα ότι δεν ταιριάζω τόσο πολύ με την Άννη σαν άτομο. Αυτά τα λέει ο Γιώργος, έτσι να πω και εγώ τη δικιά μου πλευρά. Επειδή θα σου πιάσουμε, να σου εξηγήσουμε. Σωστά. Δεν ήταν αυτή η λόγη, ο καθένας έδεσε δικούς του Ναι, λόγους. δεν με αφήσατε να τελειώσω. Δεν μίλησα, φίλε, δεν μίλησα. Γιώργο. Δεν τελείωσα, δεν είπα ότι τελείωσα. Ακούστε με να σας πω κάτι. Εμένα δική μου λόγη η Νάνση μου ήταν αυτή. Ξεκάθαρα. Ναι, δεν ακούς τι λέω, ρε αδερφέ. Δεν είπες, Η δική μου λόγη είπα τώρα. Τώρα μόλις είπα η δική μου λόγη. Λαμμένο το παιδί. Εγώ, να ξέρετε, ο λόγος που πήρα και αυτή την απόφαση για σένα, Νάνση, είναι ότι επειδή είδα κάποιες αντιλήψεις, όχι τους καυγάδες, γιατί τους καυγάδες τους έκανες με άλλους, δεν έκανες μόνο καυγά. Είπες κάποια πράγματα τα οποία εγώ δεν ταιριάζω. Και εγώ μια δύσκολη απόφαση είχα εκεί μέσα. Είχα 14-13 άτομα και έπρεπε κάποιον να δείξω με το δάχτυλο. Σας πονάει, να σας πονέσει. Είπες κάποια πράγματα τα οποία εμένα δεν με αντιπροσωπεύουν τόσο πολύ. Μια συζήτηση που έχεις εκεί έξω περί πώς ψάχνεις τον άντρα σου κτλ. Και όλα αυτά και το ένα και το άλλο. Να τα μας. Δεν την είχα μόνο εγώ όμως. Όχι, με σένα όμως δεν συμφωνούσα. Φυσικά δεν είχες μόνο εσύ. Δεν ξέρω αν κατάλαβες, δεν με πείραξε κάτι που είπες. Είπα δεν συμφωνώ. Ένιωσα ότι δεν ταιριάζω και γι' αυτό. Ναι, αλλά πολλές κοπέλες δεν συμφωνήσαν, γι' αυτό το λέω. Δεν ήμουν μόνο εγώ. Και εγώ έχω την ίδια άποψη με την Άνση. Ναι, δηλαδή γι' αυτό ρωτάω, γιατί συγκεκριμένα. Εσύ δεν μ' άρεσε όμως με κάποιον άλλον. Ναι, εντάξει. Εγώ τη γνώμη μου λέω. Είχα μια δύσκολη θέση και εσείς όλοι αυτό θα κάνατε. Κάποιον θα ψηφίζατε. Τι δουλειά έχεις εκεί. Όχι, απαχωρώ. Μαλάκα, μη μας το κάνει αυτό σοβαρά. Μην το κάνεις αυτό. Μπορεί ο κόσμος να σε κρατήσει, αγάπη μου. Μην το κάνεις αυτό. Μην το κάνεις αυτό. Ρε, Νασουλά, έλα να σου πω, ψυχραιμία. Είναι το παιχνίδι έτσι. Θα το μετανιώσεις, μην το κάνεις.